Πάνε τα παπούτσια. Party! Ποτάρες! Αν λένε νοσοκομείο δεν είναι κάτι κακό. Τριλιάρα είμαι. Κάναμε τον Nate στον πρώτο μας subscribe. Τώρα δέστε τα αυτιά. Καλημέρα. Η ώρα είναι 6. Αυτό είναι το outfit. Έφαγα πρωινό, ετοιμάστηκα και φεύγω για σχολή. Νομίζω ότι έξω ρίχνει καρέκλες. Εννοείται πως βρέχει και εννοείται πως δεν έχω μπρέλια και εννοείται πως θα γίνω μελίτσα. Τι τύχη! With some of the airway and for example. Η ώρα είναι 12 και τώρα γυρνάω από τις 7. Ό,τι πιο βαρετό έχω κάνει στη ζωή μου. Απλά καθόμασταν σε μια καρέκλα και βλέπαμε, είχαμε παθολογία τέλος πάντων, δεν σας το είπα. Και βλέπαμε παθολογικά slides. Τώρα γύρισα σπίτι, έχω πεθάνει της πείνας. Και για να ταΐσω και τον Μπούκι, ο οποίος θα με αποκληρώσει στο τέλος. Τι είναι καλέ! Τι είναι καλέ! Ναι! Φαγητά! Θα μαρινάρω κοτόπουλο. Και ενώ αγαπητοί μας φίλοι, περιμένουμε το γάλα να φουσκώσει. Ώστε να το φτιάξω μετά, θα το αφήσω 1-2 ώρες στο ψυγείο. Το έχω κόψει σε κομματάκι και το έχω βάλει σε αυτή την πλαστική σακούλα. Και αυτά που βάζω συνήθως είναι μουστάρδα Dijon, η οποία έχει από μόνη της μέσα μέλι. Μία κουταλιά από αυτό. Βάλουμε σόγια σος, η οποία μαλακώνει φουλ το κοτόπουλο. Βάλω και λίγο λάδι, αλάτι, πιπέρι, μπούκοβο. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα καυτερά, οπότε δεν τα λιπάνω. Δέντρο λίβανο. Και θα βάλω και ρίγανη, την έχω φέρει από την Ελλάδα. Γενικά είναι καλύτερα να την έχετε έτσι τη ρίγανη για να μπορείτε να την τρίβετε και να βγαίνουν τα αρώματα. Τώρα απλά θα ανακατεύουμε. Τέλειο, και δεν έχω ακουμπήσει τίποτα. Και μετά θα το κάνω σε τηγάνι λογικά. Για πιο γρήγορα, βαριέμαι τώρα να λερώνω το air fryer και μετά το ξαναπηγαίνω. Και θα βράσω πολύ γρήγορα και μία πατάτα. Γενικά μπορώ να τρώω πατάτες, δεν ξέρω, κάθε μέρα, σε ό,τι μορφή υπάρχει. Υπάρχει εδώ ένα παιδί, ο οποίος είναι αλλεργικός στην πατάτα. Να μου πείτε αυτόν δεν του λείπει, επειδή δεν ξέρει πώς είναι, γιατί δεν έχει φάει ή έφαγε μια φορά, συνειδητοποίησε ότι είχε αλλεργία και δεν ξανάφαγε. Αλλά δεν ξέρω τι θα έκανε, δηλαδή, τι τρώω. Και επειδή η μαμά μου τις κάνει απίστευτες τηγανιτές πατάτες, απίστευτες, κάθε φορά που γυρνάω Ελλάδα μου φτιάχνει κάθε μέρα τηγανιτές πατάτες. Πέρα που είναι το ταμείο και... Το φαγητό μας είναι έτοιμο και έφτιαξα και μία honey mustard τέλειο. Και θα σας αφήσω για να φάω. Παιδιά, ανέβασα το πρώτο μου βίντεο στο YouTube και τόση ώρα κάθομαι σαν τη χαζή και κλαίω. Είναι το όνειρό μου αυτό. Δεν με νοιάζει, ας το βλέπει μόνο η μαμά μου, μόνο ο μπαμπάς μου. Το ότι εγώ ανέβασα βίντεο στο YouTube, καθόμουν μικρό παιδάκι και έβλεπα όλους τους αγαπημένους μου YouTubers και έλεγα μακάρι Κωνσταντίνη και εσύ να το κάνεις. Και ανέβαζα κρυφά με τις φίλες μου και τις κολλητές μου στο δημοτικό βίντεο στο YouTube και μας είχαν τσακώσει οι γονείς και μας τα είχαν σβήσει όλα. Δεν μπορώ καν να το πιστέψω και μόνο που πήρα το θάρρος και το έκανα. Τώρα μιλάνε και είναι κανένα απίστευτο κατόρθωμα, αλλά για μένα είναι. Και το ότι βλέπω πόσο με στηρίζουν οι φίλοι μου και ακόμα και εσείς που δεν με ξέρετε καν, μου στέλνετε μηνύματα. Μπράβο που το ανέβασες και χαιρόμαστε και... Ρε, είναι δυνατόν! Δεν το πιστεύω, είναι δυνατόν! 2 hours later.
Ετοιμάστηκα γιατί θα πάμε γυμναστήριο. Θα είναι η 4η φορά που πάω αυτήν την εβδομάδα. Δηλαδή, what? Η Μαρία είναι στο δρόμο. Ήμουν έτοιμη να μην πάω και να με πάρει ο ύπνος, αλλά σηκώθηκα. Και μετά πιστεύω θα γυρίσω με ακόμη περισσότερη ενέργεια ώστε να διαβάσω. Για να μου κάνετε σχόλια. Όχι μόνο είδατε το βίντεο, αλλά μου αφήνετε και σχόλια, τόσο καλά σχόλια. Δεν μπορώ, θέλω να κλαίω όλη την ώρα. Έχω χαρεί απίστευτα. Θα βάλω και λίγο τζελ. Αυτό είναι το καλύτερο τζελ. Κρατάει εκεί πέρα, δεν κουνιούνται, δεν δημιουργεί ασπράκια. Ταυτόχρονα μετά αν τα χτενείς τα μαλλιά φεύγει. Θα την αφήσω λογουρά. Θα βάλω λίγο λαδάκι. Κλείνω και τα δόντια μου, γιατί πρέπει να πλένουμε τα δόντια μας 2 φορές τη μέρα. Και επειδή έχει περάσει και μισή ώρα από όταν έφαγα το φαγητό, μπορώ να τα βουρτσίσω. Τα λέμε με την τρελή. Γεια! Σου έλεγα τώρα. Η Ενιά μου έστειλε το βίντεο σου και μου κάνει βρήκα τη φωτό για να το βάλω το βράδυ πριν κοιμηθώ. Ωραία. Με αυτά που θα ακούσει να λες, εσύ δεν νομίζω να κοιμηθεί και πολύ. Έχεις δει. Όχι, δεν το είδα. Περίμενα και το επόμενο θα είναι μεγαλύτερο, θα είναι όλη η εβδομάδα. Λες. Ναι. Ωραία, μήπως να πάμε κάνα ταξίδι για το content. Εγώ θα πάω, όταν έρθουν τα παιδιά. Πού? Μπράβο. Βιέννη και Πράγμα. Υποφέρω. Μπορεί να σας δείχνω ασκήσεις και αυτά από το γυμναστήριο, αλλά προφανώς μην έχετε εμένα ως καθοδήγηση, γιατί και εγώ ακόμα μαθαίνω και πολλά δεν τα κάνω και εντελώς σωστά. Εφόσον το κάνω μες στη μέρα μου, προσπαθώ και εγώ να με κινητοποιήσω. Why not? Ωραία φαίνεται, θες να ξέρεις. Τρελιάρα είμαι. Vlog της εβδομάδας, ναι. Τρελιάρα είμαι. Έχω πλην 1550 κορώνες. Πάμε να δούμε τι άλλο θα αγοράσουμε. Τόσο cute, έχουν φέρει τα χριστουγεννιάτικα. Wow. Γιατί, δεν υπάρχει περίπτωση να μην το πάρω αυτό το μπολ. Στο Βολανί. Σας εύχομαι να μην χρειαστείτε ποτέ να αγοράσετε κάψουλες για το πλυντήριο. Είναι πανάκριβες. I love it! Μαμά! Πίνει καφέ! Τόσα μπορείς να αγοράσεις με τα λεφτά σου. Τι το κάνεις αυτό, τι είναι? Πόσο cute είναι αυτό, θα τρελαθώ. Βάζεις... Δεν έχουμε να βάλουμε λεφτά αυτό. την υπομονή σου. Αυτό ας πούμε είναι πολύ μεγάλο για τα λεφτά που έχω εγώ να βάλω μέσα. Τι θα βάζω, αυτό δεν τρώω cornflakes. Εγώ και το φαΐ μου τρως, μου βάζω εδώ το κανονικό μου μεσημεριανό. Μεγάλο, αυτό είναι μικρό. Wine tasting journal. Ήρθαμε σε ένα καινούριο Θα πεθάνω τώρα. που έχει ανοίξει το Brno και έχει πολλά υγιεινά και τέτοια πραγματάκια. Εγώ δεν έχω έρθει ποτέ, εννοείται. Καινούργιο ήταν πριν από μισό χρόνο. Ναι, εγώ έρχομαι πρώτη φορά. Έχει παγωτό. Πιστάτσιο. Και αυτά είναι ωραία. Αυτό είναι το καλύτερο παγωτό στο Brno. Τι να κάνω τώρα, θα πάρω και παγωτό. Χρειάζεται. Αχ, είναι το καλύτερο πιστάτσιο που έχω φάει. Thank you. Είναι περισσότερο πρόσωπο. Είμαι πτώμα. Νομίζω αυτή τη στιγμή κορυδεύω τον εαυτό μου λέγοντας το διαβάσω.
Αλλά έκανα την αρχή, έκατσα. Πιστεύω ότι αυτό είναι το πιο δύσκολο. Άπαξ και κάνεις την αρχή και κάτσεις, κάτι θα βγει. Έστω και κάτι. Οπότε από το να πάω για ύπνο με τύψεις, έκατσα, θα διαβάσω 1-2 ωρίτσες και από αύριο full δυναμικά. Εκεί που χθες είχε 8 βαθμούς τουλάχιστον, τώρα έχει 2 και παγωνιά. Ώρα είναι 7 και 5, τέτοια ώρα μόνο εγώ και άνθρωποι για τα σκουπίδια που έχουν έρθει είναι ξύπνοι. Εν τω μεταξύ στην πολυκατοικία μου τα σκουπίδια είναι στο υπόγειο, σε μια σκάλα που είχε κάτι σιδερένια κομμάτια πάνω και τα σέρνουνε σε όλη τη σκάλα, κάπα γκούπα κάθε πρωί, αλλά τώρα ξυπνάω πριν από αυτούς, οπότε δεν έχω αυτό να με ενοχλεί. Changes the cells from their normal size or neutrophils in the alterative factor, the factor that damages the tissue. Άλλη μια μέρα που έκανα οτιδήποτε άλλο πέρα από κάτι σχετικό με τα δόντια. Όλοι κοιμόντουσαν, όλοι είχαν γύρει το κεφάλι τους και κοιμόντουσαν κάτω. Εγώ τον λυπόμουνα, αλλά ταυτόχρονα διάβαζα για το μάθημα που δίνω, δεν πρόσεχα. Και τώρα έχω παραγγείλει από το Vilgain, αυτό που σας έδειξα με τα υγιεινά που πήγαμε χθες με τη Μαρία. Είδα ότι είχε πολύ ωραία κρέατα. Επειδή έχω παραγγείλει την πρωτεΐνη μου να έρθει, αλλά δεν έχει έρθει ακόμα. Και χθες από εκεί είχα πάρει μια πίστη, ήταν πεντανόστιμη, ήταν σαν να πίνω σοκολατούχο γάλα. Και δεν έχει συντηρητικά. Πήρα 2 τέτοια για να συμπληρώσω και την παραγγελία. Πήρα να φάω και να φτιάξω ribeye steak. Φαίνεται τέλειο. Είναι 370 γραμμάρια. Yummy yum. Και ενώ αγαπητοί μας φίλοι, περιμένουμε το γάλα να φουσκώσει. Η ώρα είναι 6 και 4 και έχω ετοιμαστεί για γυμναστήριο. Φοράω το αγαπημένο μου σετάκι από SIG. Λογικά δεν θα το έχω έτσι, θα το βάλω κάπως έτσι. Αυτή την ώρα διάβαζα γύρω στις 3 με 4 ώρες και χρειάζομαι σίγουρα να ξελαμπικάρω, οπότε θα πάω. Σήμερα θα κάνουμε πλάτη. Αυτό. Δηλαδή, αυτά τα χρώματα και όλα αυτά πόσο πιο ωραία τέριαζαν στην Ελλάδα. Και είμαι τώρα εγώ σαν την κίτρινη Πινέζα στην Τσεχία με την παγωνιά. Προφανώς και ο μήνας δεν θα κλείνει αν η Κωνσταντίνα δεν έκανε την μπούρδα της. Πήγα γυμναστήριο και όπως πήγα έφευγε γιατί ξενέρωσα. Λούστηκα παρόλα αυτά. Πότε πήγα, ήμασταν εκεί χθες με τη Μαρία το απόγευμα. Και επειδή εκεί φροντίζουν να παραμένει καθαρό το πάτωμα κτλ. Εδώ βρέχει, χιονίζει, σου λένε να φέρνεις δεύτερα παπούτσια. Οπότε εγώ πάντα πάω με την άλλη παπούτσια φοράω εκείνη την ώρα και κουβαλάω τα αθλητικά μου. Τα οποία είναι New Balance, είναι ωραία. Βέβαια είναι πολύ παλιά, τα έχω πολλά χρόνια και τα φοράω μόνο στο γυμναστήριο. Τέλος πάντων, και ήμασταν με τη Μαρία και μου λέει: εγώ την έχω καταβρει γιατί κλειδώνω το locker μου με λουκέτο και τα αφήνω εδώ ώστε να μην τα κουβαλάω. Εκείνη την ώρα τα άκουσα, δεν μου κόψε και εμένα και λέω τέλεια να μην τα κουβαλάω και δεν το σκέφτηκα. Πριν το σκεφτόμουν γι' αυτό και δεν τα άφηνα. Και λέω άρα το κάνουν μάλλον πολύ, άφησε τα. Πάω σήμερα, μπαίνω στα lockers και τι να δω, το νούμερο που ήταν το δικό μου, είχε βάλει κάποια άλλα τα πράγματά τη. Δεν υπήρχε το locker μου, το οποίο το αγόρασα και από αυτούς. Δηλαδή, μήπως το κάνουν και επίτηδες για να αγοράζεις πολλά λουκέτα από αυτούς. Τέλος πάντων, άδειο όλο, πάντα τα παπούτσια μου και ήταν άδειο και της Μαρίας και είχαν ανοίξει και το δικό της. Έχω στείλει μηνύματα στο γυμναστήριο και θα τους πάρω και τηλέφωνο. Ελπίζω ότι τα άνοιξαν αυτοί για να τα καθαρίσουν. Δεν επιτρέπεται να αφήνεις. Βέβαια, δηλαδή, δώσ' μου μια. Από τη μια μέρα στην άλλη θα πήγανε και θα μου σπάσαν το λουκέτο και θα μου άνοιξαν να το καθαρίσουν. Γυμναστήριο. Αλλιώς, ποιος μου τα έγλειψε, ρε φίλε. Την ώρα που κάνουν οι άλλοι προπονήσεις μου άνοιξαν μου πήραν τα παπούτσια. Όσο γύρισα σπίτι και έκανα γιόγκα.
Ό,τι να είναι. Μπράβο, Κωνσταντίνα, για ακόμη μια φορά διέπρεψες, κοπέλα μου. Τώρα θα έχουμε και γυμνό στο YouTube. Καλά, αυτό το πήρε μια καινούριο κλιπ. Δεν το πήρα, Κωνσταντίνα, για να έχει να δείχνει. Στο βίντεο τώρα θα πει κάναμε donate στον πρώτο μας subscriber. Giveaway είχαμε εδώ. Δείξτε πρώτα. Εντάξει, θα τη δείξω, τη φορέσω. Κάνε ότι θα κάνεις giveaway αυτή τη φανέλα και μετά ότι το πήρε. Για να φανέλα τα δίνεις κιόλας. Wow. Ο φίλος μου αυτή τη φανέλα. Γιατί πρόσεχα το Φανέλα οι Κύπροι εννοούν την μπλούζα. Τώρα δεν θα δείτε αυτό, γεια. Έχω αργήσει απίστευτα. Ωραία η ομίχλη. Εδώ λίγο να χειμωνιάσει και ξαφνικά έξω γίνεται χαμός από ομίχλη, δεν βλέπεις τη μύτη σου. Ήρθα σπίτι από το νοσοκομείο, κοιμήθηκα, έφαγα και τώρα πάω πανεπιστήμιο γιατί έχω τσέχικα. Ήρθα στο ταχυδρομείο για να πάρω ένα δέμα που μου έχει έρθει, το οποίο ενδέχεται να είναι τεράστιο και να μην μπορώ να το κουβαλήσω, αλλά θα δούμε. Να γυρίσω στο σπίτι μου, να πάω στο Στεφ. Άφησα τα πράγματα στο Στεφ και γύρισα πίσω γιατί ξέχασα τα κλειδιά μου. Και τον περίμενα να γυρίσει σπίτι γιατί τα κλειδιά του ήταν μαζί με τα κλειδιά μου που τα ξέχασα μέσα στο σπίτι το κλειδωμένο. Οπότε δεν μπορούσα να μπω κάπως. Οπότε έπρεπε να περιμένω στο σπίτι του Στεφ, σαν τον άστεγο, να γυρίσει σπίτι για να πάω και να πάρω τα κλειδιά. Πήγα στην Άννα, μετά πήγα γυμναστήριο και στο γυμναστήριο ανοίγω την τσάντα μου και βλέπω ότι έχω την Άιζη κάρτα της Άννας που την χρησιμοποιεί στο σχολείο και στέλνω μήνυμα ντροπή στους γονείς της. Ναι, και χτυπάνε την πόρτα για να μπουν μέσα. Και λέω χίλια συγγνώμη, ήμασταν στο πάρκο και μου την έδωσε να την κρατάω γιατί σκαρφάλωνα σε κάτι δέντρα. Εγώ πήγα να παραλάβω από το ταχυδρομείο ένα δέμα. Και πριν από αυτό, συγγνώμη, το τραμ αποφάσισε μόνο του να αλλάξει προορισμό και αντί για Νόβες Άντι αριστερά, έστρεψε δεξιά και μ' άφησε στη Μένη Λοπονομέστρια. Έχεις ιδέα που είναι η Μένη Λοπονομέστρια? Και έπρεπε να πάρω άλλο τραμ, να γυρίσω πίσω. Ωραία, και πήγα να παραλάβω ένα δέμα και επειδή το δέμα ήρθε από Ελλάδα, μου ήθελα ένα διαβατήριο. Και γύρισα πίσω σαν το βλάκα. Στο Τσέσκα Πόστα. Και δεν το παρέλαβα ποτέ. Μόνος που έχω πανεπιστήμιο, δηλαδή. Πήγα στο νοσοκομείο, είχα μάθει με 7.30 το πρωί με 12.30 παθολογία, slides να βλέπω τώρα για τον προστάτη, οδοντιατρική σπουδάζω. Όταν λέει νοσοκομείο δεν είναι κάτι κακό, πάει δεν είναι αποθεκάρι. Μάθημα στο νοσοκομείο. Γύρισα από το νοσοκομείο το 12.30, πρόλαβα να μην πω ότι πρόλαβα. Έφαγα, κοιμήθηκα 20 λεπτά στον καναπέ έτσι, έφυγα για τσέχικα. 2 ώρες τσέχικα, γύρισα, διάβασα γιατί δίνω την Τρίτη. Bandages σε νεκρό σκύλο που έχει πεθάνει εδώ και 2 εβδομάδες. Γιατί το κάνεις μπάντα? Τρώμαγε η ζωή μου, ρε. Τρώμαγε η ζωή μου. Έπρεπε να κάνω bandages. Μην τέλος το γιατί κανείς δεν θα έρθει. Λοιπόν, όποιος θέλει να πάει κτηνιατρική επειδή σκέφτεται γλυκούλια ζωάκια, γλυκούλια το ένα, δεν είναι έτσι. Εδώ πέρα μόνο νεκρά πράγματα βλέπουν. Πάνε στα νεκροτομεία, κάτι βάναυσα πράγματα. Στα σφαγεία. Βλέπουν τη διαδικασία. Μπορείτε να πάτε και να κάνετε αυτό που κάνω εγώ που δεν πάω σε τέτοιο. Οπότε πρέπει να σας αρέσει πολύ η επιστήμη και να μην σας αρέσουν απλά τα γλυκούλια. Απλά να μην πηγαίνετε. Αυτά. Yummy! Thank you very much. Εγώ πήρα σνίτσελ. Τα παιδιά. Thank you. Νόμιζα ότι είμαστε Γάλλοι. Σου είπε bon appetit. Τυχαίο, δεν νομίζω. Θα το γράψεις στο μπεμπέ, n'est-ce pas? Oui, bien sûr, εντάξει, sortez-moi. Τα παιδιά πήρανε ribs.
ώρα είναι 6:50. Ειλικρινά, δεν αντέχω άλλο να ξυπνάω νωρίς. Δεν αντέχω. Θέλω όλα να ξεκινάνε από τις 9 το πρωί, δεν γίνεται. Και η παγωνιά έχει 2 βαθμούς. 2. Μόνο 2. Κρυώνω. Νηστάζω. Νιώθω λίγο ότι αρρωσταίνω. Και μέσα σε όλα αυτά δίνω και μάθημα την Τρίτη. Και κάθε φορά γυρνάω σπίτι μου και είμαι πτώμα. Και όλα αυτά για κάτι άχρηστο. Να άξιζε να πω εντάξει. Δεύτερη μέρα που θα επιχειρήσω να παραλάβω το δέμα μου από το ταχυδρομείο. Αυτή τη φορά με διαβατήριο. Για να δούμε. Τα κατάφερα. Πάω σπίτι να σας δείξω τι μου ήρθε. Στο σπίτι του αγοριού μου, αυτός είναι δουλειά, για να παραλάβω ένα δέμα όσο λείπει. Και θα σας δείξω τι μου ήρθε. Είναι από Πρόζης, τώρα που έγινα και εγώ γυμναστηριακιά, κλαίω. Γιατί έχει τέλεια αθλητικά ρούχα, έχει πρωτεϊνικά snacks, πρωτεΐνες, κρεατίνες, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Εγώ πήρα για αρχή αυτό εδώ το protein choco crisp peanut butter, το οποίο φαίνεται απίστευτο και το έχω δει και από μια άλλη κοπέλα που το έχει δοκιμάσει και εννοείται το πήρα. Μία πρωτεΐνη, αυτή είναι με γεύση chocolate hazelnut. Θα το δοκιμάσω και θα σας πω. Πολύ ωραίο κουτί. Μετά πήρα αυτά εδώ που είναι σαν βιταμίνες για το νερό. Το ένα είναι για brain και το άλλο για immune, δηλαδή για το νοσοποιητικό. Όποιος με ξέρει, πεθαίνω για καραμέλα, maple syrup, ό,τι μπορώ να βάλω πάνω. Και αυτό είναι salted caramel topping. Έχει και palm oil που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πήρα protein muesli με σοκολάτα και καραμέλα. Να τρώω χαζοδημητριακά, που εννοείται δεν θα σταματήσω να το τρώω και αυτά. Να τρώω και αυτό σαν πιο υγιεινή επιλογή. Και το καλύτερο απ' όλα, πήρα και ένα σετάκι για το γυμναστήριο, ένα αθλητικό μπουστάκι και ένα σορτσάκι. Δείτε τι cute. Αυτό είναι το μπουστάκι. Είναι έτσι και από πίσω είναι όλη η πλάτη ανοιχτή με χ. Εγώ αυτό θα το φοράω και έξω, ας πούμε. Και αυτό είναι το σορτσάκι. Μπορεί να φαίνεται μικροσκοπικό, αλλά ελπίζω ότι ανοίγει. Αυτά, λογικά θα πάω σήμερα γυμναστήριο. Ελπίζω να προλάβω να τα πλύνω και να τα στεγνώσω. Και να σας τα δείξω. Αυτά, πάω να φάω, πεθαίνω τις πίνες. Δείτε ένα γατί. Δείτε ένα γατί. Είναι λίγο ατίθας αυτό το γάτι. Και αυτό είναι το σετάκι. Ένα πολύ ωραίο shorts. Και ένα τοπάκι. Είναι λίγο κάπως κοντό, αλλά οκ. Έχει τέλεια πλάτη. Είναι όλα έξω. Εγώ αυτό το φοράω και με τζιν έξω και πάω βόλτα. Άλλη μία αφορμή για να πηγαίνω στο γυμναστήριο. Πήρα πίτσα από τον Doy Boy. Έχει την καλύτερη πίτσα στον Brno. Αυτή είναι η Devil και είναι με σαλάμι και καυτερή σάλτσα. Yum! 2 hours later. Καληνύχτα. Καλημέρα. Ήρθε επιτέλους το Σάββατο. Χθες δεν σας τράβηξα τίποτα γιατί ήμουνα κομμάτια, ήμουνα στα τελευταία μου πραγματικά. Τώρα έχω παραγγείλει σούπερ μάρκετ. Πήρα άμμο για το μπούκι. Αυτή είναι η καλύτερη άμμος που έχω δοκιμάσει. Χάρτη κουζίνας. 2 κουτιά αλεύρι. 3 γιαουρτάκια, τυρί του τόστ, το μπουκέ, μίξ για gingerbread μπισκότα που θέλω να φτιάξω, μπούκοβο για τα μπισκότα, ζαμπόν γιατί έχω να πάρω 2 μήνες, βούτυρο γιατί μου τελείωσε από την Ελλάδα που είχα φέρει, 6 αυγά, γάλα, πορτοκάλια, καστανή ζάχαρη, άπειρα καρότα
και 2 αγκούρια. Θα φτιάξουμε gingerbread cookies. Ναι. Ναι, πρέπει να είναι πιο λιωμένο. Αυτό θα το κάνουμε σόλ. Ναι. Μελάκι. Τσίμπα το. Ναι, μην πετάς το αχτυλάκι. Fail.